Πάμε Θεσσαλονίκη. Γιατί κάτι έχει γίνει στη Θεσσαλονίκη. Έχουμε μια καταδίωξη. Ναι, ναι. Όπα. Είναι μια καταδίωξη δύο ατόμων, οι οποίοι έχουν ανέβει σε ένα καμπαναριό της εκκλησίας εδώ του Αγίου Μινά συγκεκριμένα. Άλλο γι' αυτό. Νάτι, νάτι, τώρα τους βλέπετε, τους βλέπετε στο καμπαναριό τώρα. Ναι, ναι, κοίτα, είναι πάνω στο καμπαναριό, παιδιά, κοιτάξτε που είναι. Είναι μέσα στο καμπαναριό. Μισό λεπτό να ακούσουμε και τι λέει. Άμα έρθει κάτω, άμα έρθει κάτω. Σε έχω στείλει στο νοσοκομείο, άμα έρθει κάτω. Είναι μάσκα, μάσκα είναι αυτό. Μπαλάκλαβα, σκάμε έτσι τα πάντα. Στο κέντρο της Θεσσαλονίκης βρισκόμαστε, όπως καταλαβαίνετε. Όπα, Θοδωρή, πρόσεχε, πετάνε πράγματα. Θοδωρή, έλα πιο πίσω. Προσοχή, ρε μαλάκα! Ένα ή δύο άτομα είναι. Εδώ. Δύο άτομα είναι. Εδώ θα τον δείτε, κρύβονταν εκεί μέσα και θα πηδήξει πραγματικά σαν ελάφι κάτω εκεί. Κοιτάξτε ξανά στην ταράτσα. Έλα, Παναγία μου. Είναι ορισμένοι που είτε τώρα είτε και παλιότερα μπορεί να είχαν κάνει αυτά που λέμε με τα παρκούρ. Αποκάλυψε την ύπαρξη ολόκληρου αερομεταφερόμενου τάγματος αναρχικών πάνω στις κορυφές, στις ταράτσες δηλαδή, αρκετών πολυκατοικιών σε κεντρικούς δρόμους περιοχής. What is this? A crossover episode? Που φτάνει ως το πρόσωπό. Αυτή τη στιγμή χτυπάει για την καμπάνα. Καταλαβαίνουμε ότι η κατάσταση ξεφεύγει σιγά σιγά. Γίνεται, ρε παιδιά. Όχι, να το δω στο εξωτερικό. Εδώ, το βλέπεις. Να το. Στην πόρτα, εδώ πέρα πάνω. Με απίστευτη ευκολία το μεταφέρει. Οι αστυνομικοί του λένε κατέβα κάτω. Πάντως δεν έχουμε ξαναδεί τέτοιες εικόνες. Δεν έχουμε ξαναδεί. Είναι πραγματικά πρωτοφανέ το περιστατικό. Προσπαθεί να φύγει τώρα, πήγε αλλού. Τι κάνει, τι κάνει, μα τι κάνει. Πηγαίνει πάντως συνεχώς από τη μία πλευρά, ξαναεπιστρέφει πάλι στην άλλη. Κρατάει ένας ένα τσαντάκι και επιχειρεί να βγάλει κάτι από μέσα. Από πού και αστυνομική σου λέει, ξέρω εγώ τώρα τι. Τελειώσατε, τελειώσατε. Όχι, έχει βγάλει ένα τσιγάρο αυτό το τσαντάκι του Γιώργου. Καπνίζει κιόλας. Μάλιστα. Μα τι το ωραίο βρίσκουν σε αυτό τα παιδιά μας. Θα αργήσουμε, σου λέει η παιδιά. Ναι, ας κάνουμε και ένα τσιγάρο. Και τραβάγανε και φάγανε σαν τις άβρες. Σκέψου να μένει σε διπλανή πολυκατοικία. Έχει ανέβει τώρα και ένας αστυνομικός. Ναι, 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 ανέβει κανένα αστυνομική. Στην ταράτσα ενώ. Και τώρα θα έχουμε τη σύλληψη. Δάει πάνω στο πυροσβεστικό, παιδιά, κοιτάξτε εδώ. Απίστευτο. Τώρα δεν έχει που να πάει. Τώρα εδώ. Πραγματικά δεν υπάρχει μέρος για να κρυφτεί. Και βλέπω τώρα εκεί κάθεται προφανώς. Ο δεύτερος πάνω τον πλησιάζει ο αστυνομικός. Θα παραμείνει εκεί για να συλληφθεί. Πάμε στοίχημα ένα 10 ευρώ. Κοιτάξτε εδώ τώρα θα δούμε σύλληψη. Για να δούμε λοιπόν live για την εξέλιξη. Πάμε να δούμε τον αγώνα. Ζητάει από τον πυροσβέστη. Με το τσιγάρο στο χέρι εν τω μεταξύ. Δεν να κάνει το τσιγάρο του. Ναι, ναι, και τώρα μόλις ζήτησε από τον αστυνομικό να τον αφήσει να κάνει το τσιγάρο του. Εκεί είμαστε ελευθεροί. Προσπαθούν και οι αστυνομικοί να του αστυνομικοί είναι προσεκτικοί. Είναι και οι κάμερες μπροστά τώρα, καταλαβαίνετε. Είναι αυτό δύο να μην πέσουν τα πράγματα κάτσε και χτυπήσουν. Προσπαθούν να του. Εδώ κοιτάξτε. Να διαφύγει. Τώρα ξαναφεύγει, τώρα φεύγει. Και έφυγε, έφυγε καλά. Και έφυγε πολύ αργά ο Αμερικάνος. Δυνατός ο Κεντέρης. Και τώρα το κυνηγητό μέσα στην πόλη. Κοιτάξτε εδώ, κοιτάξτε εδώ. Πραγματικά. Ανεβαίνει ο Κώστας. Τους έφυγε. Πάει για μετέλειο. Ο Κεντέρης είναι πρώτος. Τον πιάσαν, παιδιά. Όχι, όχι. Ανεβαίνει ο παπάς τώρα επάνω. Ανάτος εδώ. Έχει ανέβει στη σκάλα. Ωραία προσέγγιση. Αχ, το θρίλερ συνεχίζεται, Παναγία μου, σήμερα. Οπ. Νομίζω ότι παραδίδεται. Έλα, τελειώσαμε. Εδώ είναι. Ναι, κάνει σήματα νίκης από εδώ, από εκεί, εντάξει. Τέτοια τάξη, τέτοια αλφαβιά, δεν την έχω δει. Βλέπουμε κάποιος τον έχει αγκαλιάσει. Συνέχεια... Ποιος είναι αυτός, ρε. Ο πάτερ. Είναι ο παπάς, παιδιά. Κοιτάξτε, αυτή είναι συγκλονιστική στιγμή εδώ. Μπράβο του. Μόνο αυτός είναι καλό παιδί. Και έδωσαν μία ώρα πλάνα. Μόνο γι' αυτό, δηλαδή μόνο για τα πρωινά πλάνα. Λες και να ευχαριστώ. Ευχαριστώ, Ελλάδα. Εγώ ευχαριστώ. Και μιλάμε για πράφε. Αλλά αυτοί είστε. Οι δύο νεαροί κουκουλοφόροι ισχυρίζονται ότι βρίσκονται τυχαία εκεί γιατί σκόπευαν να κάνουν γκράφιτι. Ελλάδα 2.0.